Είμαι σίγουρος ότι όλοι έχετε ακούσει ότι οι μεγάλες ράτσες κοιλιών ζουν λιγότερο από τις μικρές ράτσες. Για παράδειγμα, το μικροκαμωμένο κανείς ζει τα διπλάσια χρόνια από το μεγαλόσωμο μολοσό. Αυτό το φαινόμενο παρατηρείται σε όλο το ζωικό βασίλειο. Για παράδειγμα, οι ασιατικοί ελέφαντες που είναι μικρότεροι από τα ξαδερφάκια του στην Αφρική ζουν κατά μέσο όρο πολύ περισσότερο. Το ίδιο ισχύει και στους ανθρώπους. Πριν από πολλέ γενιέ, τότε που το ύψο οριζόταν κυρίω από την ποσότητα τη τροφή που έτρεγε κάποιο σε μικρή ηλικία, το μεγαλύτερο ύψο έδειχνε πλούτο, άρα συνδεόταν με μεγαλύτερο προσδόκιμο επιβίωση. Με απλά λόγια, οι πιο πλούσιοι ήταν ψηλότεροι γιατί έτρωγαν περισσότερο στην παιδική του ηλικία και ζούσαν περισσότερο γιατί ήταν πλούσιοι. Σήμερα, όπως και στο παρελθόν, ο πλούτος οδηγεί σε περισσότερα χρόνια ζωής. Σήμερα όμως που στο δυτικό κόσμο σχεδόν όλοι οι ενήλικες φτάνουν το μέγιστο τους ύψος, γιατί τρώνε παρκώς σε ποσότητα στην παιδική ηλικία, ισχύει το αντίθετο. Το μεγαλύτερο ύψος συνδέεται με μικρότερο προσδόκιμο επιβίωσης. Δηλαδή, όσοι είναι πιο ψηλοί ζουν λιγότερα χρόνια. Κάποιοι ειδικοί πιστεύουν ότι αυτό μπορεί να εξηγεί και τη διαφορά στο προσδόκιμο επιβίωσης ανάμεσα στους άντρες και τις γυναίκες. Οι άντρε κατά μέσο όρο είναι 8% ψηλότεροι από τι γυναίκε και ζουν 8% λιγότερο. Ο λόγο που οι ψηλότεροι άνθρωποι ζουν λιγότερο είναι το γεγονό ότι εμφανίζουν συχνότερα καρκίνο. Όσο μεγαλύτερο το ύψο ενό ανθρώπου, τόσο μεγαλύτερη η πιθανότητα να εμφανίσει καρκίνο. Αυτό μπορεί να εξηγεί και το γεγονό ότι οι άντρε έχουν 50% μεγαλύτερη πιθανότητα να εμφανίζουν καρκίνο από ότι οι γυναίκε. Και μόνο η διαφορά του ύψου ανάμεσα στου άντρε και τι γυναίκε μπορεί να εξηγήσει αυτή τη διαφορά στην πιθανότητα εμφάνιση καρκίνου. Αν φτάσατε μέχρι εδώ, φαίνεται ότι το θέμα του καρκίνου σα ενδιαφέρει. Τότε πρέπει οπωσδήποτε να δείτε το βίντεο που εμφανίζεται αυτή τη στιγμή στα δεξιά μου που λέει Ποιοι καρκίνοι σχετίζονται με το αυξημένο βάρο. Θυμίζω ότι πατώντα το κουμπί μου αρέσει και κοινοποιώντα το βίντεο με βοηθάτε πολύ. Σα ευχαριστώ.